Βασιλειών Β, κεφάλαιον Ε. Και παραγίνονται πάσε φυλέ Ισραήλ προς Δαβίδ εις Χεβρών και είπαν αυτό. Ιδού οστά σου και σάρκε σου ημείς, και εχθές και τρίτην όντως Σαούλ βασιλέως εφημίν, σύ ήσθα ο εξάγων και εισάγων τον Ισραήλ, και είπε Κύριος προς σε. Σύ ποιμανείς των λαών μου τον Ισραήλ, και σύ έσυ εισηγούμενον επί των λαών μου Ισραήλ. Και έρχονται πάντες οι πρεσβύτεροι Ισραήλ προς τον βασιλέα εις Χεβρών, και διέθετο αυτής ο βασιλεύς Δαβίδ διαθήκην εν Χεβρών ενώπιον Κυρίου, και χρήουσι τον Δαβίδ εις βασιλέα επί πάντα Ισραήλ. Υιός 30 ετών Δαβίδ εν το βασιλεύσε αυτόν, και 40 έτη ευασίλευσεν, 7 έτη και μήνας 6 ευασίλευσεν εν Χεβρών επί τον Ιούδα, και 33 έτη ευασίλευσεν επί πάντα Ισραήλ και Ιούδαν εν Ιερουσαλήμ. Και απήλθε Δαβίδ και οι άνδρες αυτού εις Ιερουσαλήμ προς τον Ιεβουσαίον τον κατοικούντα την γην. Και ερέθη το Δαβίδ, ούκ εισελεύσει όδε, ότι αντέστησαν οι τυφλοί και οι χολοί λέγοντες, ότι ούκ εισελεύσεται Δαβίδ όδε. Και κατελάβε το Δαβίδ την περιοχή Σιών, αυτή η πόλη του Δαβίδ. Και είπε Δαβίδ τη ημέρα εκείνη, πας τύπτων Ιεβουσαίων απτές το εμπαραξυφίδι και τους χολούς και τους τυφλούς και τους μισούντας την ψυχήν Δαβίδ. Δια τούτο ερούσι, τυφλοί και χολοί, ούκ εισελεύσονται εις οίκον Κυρίου. Και κάθισε Δαβίδ εν την περιοχή και εκλήθη αυτή η πόλης Δαβίδ. Και οκοδόμησεν αυτήν πόλην κύκλο από της άκρας και τον οίκον αυτού, και διεπορεύεται ο Δαβίδ πορευόμενος και μεγαλυνόμενος και Κύριος παντοκράτορ μεταυτού. Και απέστειλε Χιράμ βασιλεύς Τύρου αγγέλους προς Δαβίδ και ξύλα κέδρινα και τέκτονας ξύλων και τέκτονας λίθων και οκοδόμησαν οίκον το Δαβίδ. Και έγνω Δαβίδ ότι ετοίμασεν αυτόν Κύριος εις βασιλέα επί Ισραήλ και ότι επήρθη η βασιλεία αυτού δια των λαών αυτού Ισραήλ. Και έλαβε Δαβίδ έτη γυναίκας και παλακάς εξ Ιερουσαλήμ μετά το ελθύν αυτών εκ Χεβρών και εγένεντο το Δαβίδ έτη ή και θυγατέρες. Και ταύτα τα ονόματα των γεννηθέντων αυτό εν Ιερουσαλήμ. Σαμούς και Σοβάβ και Νάθαν και Σαλομών και Εβεάρ και Ελισούς και Ναφέκ και Ιεφιές και Ελισαμά και Ελιδαέ και Ελιφαλάθ, Σαμαέ, Ιεσιβάθ, Νάθαν, Γαλααμάν, Ιεβαάρ, Θεϊσούς, Ελιφαλάτ, Ναγέδ, Ναφέκ, Ιωνάθαν, Λεασαμής, Βααλιμάθ, Ελιφαάθ. Και ήκουσαν οι αλόφιλοι ότι κέχριστε Δαβίδ βασιλεύς επί Ισραήλ, και ανέβησαν πάντες οι αλόφιλοι ζητήν τον Δαβίδ. Και ήκουσε Δαβίδ και κατέβη στην περιοχήν, και οι αλόφιλοι παραγίνονται και συνέπεσαν στην κοιλάδα των Τιτάνων, και ρώτησε Δαβίδ δια Κυρίου λέγον, «Ή αναβώ προς τους αλοφίλους και παραδώσεις αυτούς τα σχήρας μου?» Και είπε Κύριος προς Δαβίδ, «Ανάβαινε, ότι παραδιδούς παραδώσω τους αλοφίλους στα σχήρα σου». Και ήλθε Δαβίδ εκ των επάνω διακοπών και έκοψε τους αλοφίλους εκεί και είπε Δαβίδ, «Διέκοψε Κύριος τους εχθρούς αλοφίλους ενώπιον εμού, ως διακόπτεται ύδατα». Δια τούτο εκλήθη το όνομα του τόπου εκείνου επάνω διακοπών. Και καταλυμπάνουσιν εκεί τους θεούς αυτών και ελάβωσαν αυτούς Δαβίδ και οι άνδρες συμμεταυτού. Και προσέθεντο έτη αλόφιλοι του αναβήνε και συνέπεσαν εν τη κοιλάδη των Τιτάνων. Και επιρώτησε Δαβίδ δια Κυρίου και είπε Κύριος, «Ούκ αναβήσει συνάντησιν αυτόν, αποστρέφου απ' αυτόν και παρέσει αυτής πλησίον του κλαφθμόνος. Και έστε εν το ακούσασε την φωνήν του συγκλισμού από του άλσους του κλαφθμόνος, τότε καταβήσει προς αυτούς, ότι τότε εξελεύσεται Κύριος εμπροσθέν σου κόπτην εν το πολέμο των αλοφίλων». Και επίησε Δαβίδ καθώς ενετήλατο αυτό Κύριος, και επάταξε τους αλοφίλους από Γαβαών έως της γης Γαζιρά.